Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Παρασκευή 17 Φεβρουαρίου του 2023. Μια σημαντική σύνοδος είναι σε εξέλιξη, η σύνοδος του Μονάχου για την ασφάλεια. Εκεί εδώ και 5,5 δεκαετίες συζητούνται ζητήματα που αφορούν κυρίως την περιοχή της Ευρώπης. Θα έλεγα ότι είναι μία σύνοδος που γίνεται στη σκιά του ΝΑΤΟ, χωρίς να είναι νατοϊκή. Οι Γερμανοί φυσικά παίζουν τον πρωταγωνιστικό ρόλο, αλλά επαναλαμβάνω είναι παρόντες οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, η Αγγλία, πολλές νατοϊκές χώρες, είναι και ένας πρωθυπουργός εκεί. Λοιπόν, ενώ ξεκίνησε σήμερα 17 του μηνός, θα διαρκέσει 3 ημέρες η σύνοδος, οι Ρώσοι προϋπάντησαν τη σύνοδο με πυραυλικές επιθέσεις. 32 πύραυλοι εκτοξεύθηκαν από βομβαρδιστικά αεροσκάφη της Ρωσίας, αλλά και από πλοία στον Εύξηνο Πόντο. Με βάση τις ουκρανικές αρχές, από τα 32 πυράβλους, οι μισοί, οι 16, καταρρίφθηκαν. Χτυπήθηκαν μία κρίσιμη εγκατάσταση, όπως αναφέρει ο Περιφερειάρχης του Λβόβ ή του Λβίβ, χωρίς να αναφέρει τι ήταν. Επίσης χτυπήθηκαν υποδομές στο Δνιπροπετρόβσκ και το Κιρόβογκραντ. Δεν υπήρχαν άλλες αναφορές, μία νεκρή αναφέρεται. Πάντως σε γενικές γραμμές τα βλήματα είχαν ως στόχο εγκαταστάσεις παραγωγής ή μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας, συστήματα θέρμανσης. Κατά τα άλλα, στα μέτωπα δεν έχουμε ιδιαίτερες εξελίξεις. Έχουμε όμως εξελίξεις στο Μόναχο, όπως είπαμε. Ο Ζελένσκι, μιλώντας με τηλεδιάσκεψη, είπε ότι όσο η Δύση σκέφτεται να μας στείλει τα άρματα και αργοπορεί, η Ρωσία αναζητά τρόπους να στραγγαλίσει τη Μολδαβία. Έκλεισε στη Δύση να στείλει το ταχύτερο δυνατόν όπλα και στρατιωτικό εξοπλισμό στην Ουκρανία, διότι από αυτά εξαρτάται η ζωή των Ουκρανών, απίφθινε για μία ακόμα φορά ο πρόεδρος της Ουκρανίας, Βολοντιμίρ Ζελένσκι, στην ομιλία του στη διάσκεψη για την ασφάλεια που πραγματοποιείται στο Μόναχο. Όπως είπε ο Ζελένσκι, δεν θα πρέπει να υπάρχει κανένα ταμπού όσον αφορά την προμήθεια όπλων στην Ουκρανία, καθώς, όπως είπε, αυτά είναι άκρως απαραίτητα προκειμένου να μπορεί να υπερασπιστεί την κυριαρχία της. Την ώρα που η Δύση συζητά την παροχή αρμάτων στην Ουκρανία, το Κρεμλίνο αναζητά τρόπους για να στραγγαλίσει τη Μολδαβία, υπογράμμισε ο πρόεδρος της Ουκρανίας, ο οποίος επέκρινε την Ευρώπη τονίζοντας ότι όσο αυτή καθυστερεί τη διαδικασία διεύρυνσής της, τόσο πιο καταστροφική και επιθετική γίνεται η πολιτική της Ρωσίας. Όπως είπε, τα περισσότερα ευρωπαϊκά κράτη στηρίζουν την υποψηφιότητα της Ουκρανίας, η οποία θεωρεί ότι είναι συνδεδεμένη με την ευρωπαϊκή οικονομία και ενέργεια ήδη, ασχέτως της μορφής που έχει πάρει η σχέση της με την Ευρώπη. Επίσης, είπε ο Ουκρανός πρόεδρος ότι ο πόλεμος που γίνεται μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας μοιάζει με τον αγώνα του Δαβίδ με τον Γολιάθ, και όπως είπε, ο Δαβίδ θα νικήσει τον Γολιάθ μέχρι το τέλος του 2023. Έκανε και πριν την σύνοδο για την ασφάλεια, έκανε κοινή συνέντευξη με τον Ολλανδό Πρωθυπουργό, τον Μαρκ Ρούτε. Είπε ότι έχουμε κοινή αντίληψη με την Ολλανδία ότι δεν πρέπει να υπάρχει κανένα ταμπού στην προμήθεια και τη στήριξη με όπλα προς το στρατό μας, προς την Ουκρανία μας, διότι στηρίζει και προστατεύει την κυριαρχία μας. Ο Ρούτε είπε ότι θα δώσουμε το ταχύτερο δυνατόν τα άρματα Λέοπαρντ που έχουμε στην Ουκρανία. Επίσης, ο Σόλτς, εκεί που η Γερμανία και ιδιαίτερα ο Σόλτς, το S5, δηλαδή το Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα της Γερμανίας, ήταν ο ανασταλτικός παράγοντας στην αποστολή οπλικών συστημάτων και κυρίως αρμάτων Λέοπαρντ στην Ουκρανία, τώρα αυτός που φαίνεται να είναι ο επισπεύδων είναι ο Σόλτς. Οι σύμμαχοι που διαθέτουν άρματα μάχης θα πρέπει να τα στείλουν τώρα στην Ουκρανία, τόνισε ο Γερμανός καγκελάριος Όλαφ Σόλτς, καθώς οι εταίροι στο ΝΑΤΟ αγωνίζονται να συγκεντρώσουν
τα άρματα που έχουν υποσχεθεί να δώσουν στο Κίεβο. Όσοι μπορούν να στείλουν τέτοια άρματα μάχης θα πρέπει πραγματικά να το κάνουν τώρα, δήλωσε ο Σόλτς στη διάσκεψη του Μονάχου για την ασφάλεια, προσθέτοντας σύμφωνα με το Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων ότι θα κάνει εντατική εκστρατεία για να κινηθούν οι σύμμαχοι στο θέμα αυτό. Η Γερμανία θα στείλει μία ύλη αρμάτων, 14 άρματα Leopard 2Α6, ενώ ο στόχος είναι να δημιουργηθούν σε πρώτη φάση 2 επιλαρχίες αρμάτων Leopard. Παρ' όλα αυτά, μέχρι στιγμής δεν έχει συγκροτηθεί ούτε μία πλήρης επιλαρχία αρμάτων. Πάντως η Πολωνία ετοιμάζεται να στείλει μία επιλαρχία αρμάτων Leopard 2Α4, που είναι μία κλάση κατώτερα από τα Leopard 2Α6. Όσον αφορά τη Γερμανία, ο Σόλτς είπε ότι εμείς θα παρέχουμε εκπαίδευση για όλους τους αρματιστές τους Ουκρανούς που θα παραλάβουν άρματα και από άλλες χώρες, υλικοτεχνική υποστήριξη, θα διαθέσουμε τις υποδομές μας. Τέλος πάντων, φαίνεται ότι η Γερμανία είναι η επισπεύδουσα, έχει επιταχύνει την διαδικασία παροχής βοήθειας. Πάμε λοιπόν το δεύτερο θέμα. Είναι μια δήλωση που έκανε η Υφυπουργός Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, η κυρία Βικτόρια Νούλαντ. Η Ουάσιγκτον στηρίζει ουκρανικές επιθέσεις εναντίον στρατιωτικών στόχων στην Κριμαία, δήλωσε η Αμερικανίδα Υφυπουργός Εξωτερικών, προκαλώντας την αντίδραση της Μόσχας. Οι ΗΠΑ θεωρούν ότι η Κριμαία, την οποία η Ρωσία προσάρτησε το 2014 από την Ουκρανία, θα πρέπει να αποστρατιωτικοποιηθεί και η Ουάσιγκτον στηρίζει ουκρανικές επιθέσεις εναντίον στρατιωτικών στόχων στη Χερσόνησο, δήλωσε η Υφυπουργός Εξωτερικών Βικτόρια Νούλαντ, προκαλώντας την αντίδραση της Μόσχας. Ανεξαρτήτως του τι θα αποφασίσουν οι Ουκρανοί σχετικά με την Κριμαία, σε σχέση με το πού θα επιλέξουν να πολεμήσουν κτλ., η Ουκρανία δεν θα είναι ασφαλής αν η Κριμαία δεν αποστρατιωτικοποιηθεί σε έναν ελάχιστο βαθμό, δήλωσε η Νούλαντ στο Carnegie Endowment for International Peace στην Ουάσιγκτον. Ερωτηθήσα για τον κίνδυνο κλιμάκωσης του πολέμου στην Ουκρανία, η Αμερικανίδα Υφυπουργός απάντησε ότι η Ρωσία έχει στην Κριμαία πολλές στρατιωτικές εγκαταστάσεις, οι οποίες είναι κρίσιμες για τον πόλεμο. Όλοι αυτοί είναι νόμιμοι στόχοι. Η Ουκρανία τους πλήττει και εμείς το στηρίζουμε αυτό. Ενώ λοιπόν είπε αυτό, έκανε αυτή τη δήλωση η Υφυπουργός των Ηνωμένων Πολιτειών, είχαμε απάντηση από την κυρία Ζαχάροβα, η οποία μάλιστα απάντησε και σε έναν τρόπο που δεν αρμόζει γυναίκα προς γυναίκα, και θα δείτε γιατί. Θα ήθελα να δώσω μια συμβουλή στη Βικτόρια Νούλαντ. Ασχολήσου καλύτερα με τα άσπρα μπαλώνα και με τα ούφο που πετάνε πάνω από τη ΣΥΠΑ. Όπως βλέπουμε, έχετε προβλήματα να αντιμετωπίσετε γρήγορα και αποτελεσματικά αυτά τα προσδιορίστα αντικείμενα. Ακόμα και οι δικοί σας κοροϊδεύουν, ενώ ονειρεύεστε την ήττα της Ρωσίας και καλείται ακόμα και το καθεστώς του Κιέβου να εξαπολύσει επίθεση στην Κριμαία. Βικτόρια, έχεις κάποιες δουλειές να κάνεις στο σπίτι. Και αυτό αναφέρω ότι είναι υποτιμητικό. Τώρα εντάξει, αν το έλεγε ένας άντρας θα λέγανε ότι είναι ρατσιστικό. Αυτά λοιπόν είπε η εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Ρωσίας, Μαρία Ζαχάροβα. Πάντως, πέρα από την ηρωνία, η Ζαχάροβα έσπευσε να υποστηρίξει ότι οι δηλώσεις της Νούλαντ αποδεικνύουν την άμεση εμπλοκή των ΗΠΑ στον πόλεμο στην Ουκρανία. Οι ΗΠΑ προμηθεύουν όπλα σε τεράστιες ποσότητες, παρέχουν πληροφορίες, συμμετέχουν άμεσα στον σχεδιασμό των πολεμικών επιχειρήσεων και εκπαιδεύουν Ουκρανούς στρατιώτες. Τώρα οι Αμερικανοί πολεμοκάπηλοι έχουν προχωρήσει ακόμα περισσότερο. Υποκινούν το καθεστώς του Κιέβου να κλιμακώσει περαιτέρω, να φέρει τον πόλεμο στο έδαφος της χώρας μας, με απευθείας χτυπήματα. Είναι αυτό για το οποίο προειδοποιούσαμε. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο αρχίσαμε τη στρατιωτική επιχείρηση στην Ουκρανία. Τώρα οι Αμερικανοί αξιωματούχοι μιλούν ανοιχτά γι' αυτό. Ο Λεωνίδ Σλάτσκι, επικεφαλής της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Ρωσικής Δούμα, προσπαθώντας να ερμηνεύσει αυτά που είπε η Αμερικανίδα Υφυπουργός, δήλωσε:
Τι πραγματικά εννοούσε η Νούλαντ? Πρώτον, η Ουάσιγκτον που διευθύνει τις μαριονέτες του Κιέβου αφαιρεί εντελώς το ταμπού όσον αφορά την Κριμαία. Δεύτερον, οι ΗΠΑ παραδέχονται στην πραγματικότητα την άμεση εμπλοκή της στη ρωσο-ουκρανική σύγκρουση, επιβεβαιώνοντας τον ηγετικό τους ρόλο στην αντιμετώπιση της Ρωσίας μέχρι τον τελευταίο Ουκρανό. Τρίτον, η Ουάσιγκτον προκαλεί την κλιμάκωση με τις εκκλήσεις για χτυπήματα στις στρατιωτικές εγκαταστάσεις στην Κριμαία, θέλοντας να οδηγήσει τις συγκρούσεις στην πιο καυτή φάση τους, η οποία θα προκαλέσει μεγάλο αριθμό για απώλειες και καταστροφές, είπε ο Σλάτσκι. Είναι καιρός οι δυτικοί πολιτικοί να μάθουν ότι η Κριμαία θα παραμείνει ρωσική και ότι μια επίθεση στη Χερσόνησο θα είναι μια επίθεση στη Ρωσία με όλες τις επακόλουθες σκληρές συνέπειες, ανέφερε ο Ρώσος βουλευτής. Επίσης, ο Ιγκόρ Γκιρέγκο, εκπρόσωπος της ρωσικής πρεσβείας στην Ουάσιγκτον, είπε ότι μία επίθεση στην Κριμαία θα είναι επίθεση στη Μόσχα ή στο Βλαδιβοστόκ. Δεν πρόκειται απλώς για τη ρητορική της Ουάσιγκτον, αλλά για συγκεκριμένες ενέργειες. Οι ΗΠΑ προμηθεύουν το Κίεβο με σύγχρονα οπλικά συστήματα που χρησιμοποιούνται για να πλύνονται ρωσικές περιοχές. Δίνουν στρατιωτικές συμβουλές στη στρατιωτική ηγεσία της Ουκρανίας. De facto σχεδιάζουν μαζί τις πολεμικές επιχειρήσεις. Όπως πολλοί υποστηρίζουν, Αμερικανοί στοχεύουν όπλα. Είναι αυτοί οι οποίοι αναλαμβάνουν την στόχευση των όπλων που χρησιμοποιούνται στον πόλεμο. Αυτά λοιπόν σε σχέση και με τη δήλωση του Νούλαντ που προκάλεσε την αντίδραση της Ρωσίας. Να πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα το οποίο πραγματικά έχει ενδιαφέρον. Ξέρετε, κυκλοφορούσε ως φήμη, εγώ τουλάχιστον δεν είδα κανένα σχέδιο, ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, η Δύση, επιδιώκει τη διάλυση της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Να πούμε ότι η Ρωσική Ομοσπονδία αποτελείται από 84, αν δεν κάνω λάθος, οντότητες, δηλαδή αυτόνομες δημοκρατίες, αυτόνομες περιοχές και περιφέρειες, που έχουν, ξέρετε, και μια αυτονομία, δηλαδή οι αυτόνομες δημοκρατίες έχουν πρόεδρο της δημοκρατίας, έχουν πρωθυπουργό, υπουργικό συμβούλιο, βουλή δική τους. Μάλιστα όταν επισκέφθηκα το Βλαδικαυκάς με τον Τάσο τον Κονταγιαννίδη πριν από 12 χρόνια για να γράψουμε ένα βιβλίο, ο Τάσος ο Κονταγιαννίδης δηλαδή, και επισκεφθήκαμε οδικώς από το Κρασνοντάρ, πήγαμε στο Βλαδικαυκάς. Όταν περνούσαμε από τις τοπικές δημοκρατίες, είχε έλεγχο διαβατηρίων. Χαλαρό μένα, αλλά είχε έλεγχο διαβατηρίων. Δηλαδή ορίζονται και τα όρια τους, έχουν και τη δική τους τοπική ταυτότητα, εθνική ταυτότητα. Είναι η Γκουσετία, η Τσερκέζη, η Καμπαρντίνο, Μπαλκάρια, έχει διάφορες, το Νταγκεστάν, μεγάλη, ίσα με την Ελλάδα. Η Τσετσενία φυσικά, η Βόρεια Οσετία, η Νότια Οσετία. Η Νότια Οσετία ανήκε στην Γεωργία και αυτονομήθηκε με τον πόλεμο τότε με την... Άρα ακούγαμε ότι επιδιώκεται η διάλυση της, ότι η Δύση επιδιώκει τη διάλυση της Ομοσπονδίας. Αυτό το ακούγαμε σαν φήμη και δεν θεωρούσα πιθανό ότι υπάρχει κάποιο σχέδιο όντως για τη διάλυση της Ρωσικής Ομοσπονδίας, δεδομένου ότι είναι μαζί με τις ΗΠΑ η μεγαλύτερη πυρηνική δύναμη. Θα δεχόταν να διαμεριστεί? Σύμφωνα με τη δεξαμενή σκέψης Institute Hudson, οι ΗΠΑ θα ανάβουν έτοιμα υποστήριξης από χώρες της Ρωσικής Ομοσπονδίας, αυτόνομες δημοκρατίες δηλαδή, που θα θελήσουν την ανεξαρτησία τους, και αυτές μαζί με συμμάχους θα πρέπει να συντονίσουν την απάντησή τους σε αυτά τα αιτήματα για ανεξαρτησία για τα συμφέροντα της Αμερικής. Λέει δηλαδή ότι μερικές από τις αυτόνομες δημοκρατίες θα ζητήσουν από τις ΗΠΑ βοηθήστε μας να ανεξαρτοποιηθούμε, και ότι η ΗΠΑ, η Ουάσιγκτον, πρέπει να τις βοηθήσει για τα δικά της συμφέροντα. Αίσθηση προκαλούν τα όσα διαδραματίστηκαν σε συζήτηση από το Ινστιτούτο Hudson, μια δεξαμενή σκέψης με έδρα την Ουάσιγκτον των Ηνωμένων Πολιτειών, καθώς αναλύθηκαν οι τρόποι με τους οποίους η Δύση πρέπει να προετοιμαστεί για την επικείμενη διάλυση της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Ο Λουκ Κόφεϊ του Ινστιτούτου δήλωσε ότι η αναπόφευκτη ήττα της Ρωσίας στην Ουκρανία θα σημάνει και το τέλος της Ρωσικής Ομοσπονδίας με τη μορφή που υπάρχει σήμερα. Λόγω της απόφασης του Κρεμλίνου να επιτεθεί στην Ουκρανία,
η κάποτε απέραντη επιρροή της Μόσχας στην Ευρασία έχει μειωθεί, ο πόλεμος έχει καταστρέψει την οικονομική, τη στρατιωτική και την κοινωνική σταθερότητα της Ρωσίας, δήλωσε. Όσον αφορά το τι πρέπει να κάνουν οι Ηνωμένες Πολιτείες στην περίπτωση διάλυσης της Ρωσικής Ομοσπονδίας, η απάντηση φαίνεται να βρίσκεται σε μια αναφορά που είχε δημοσιεύσει το Ινστιτούτο ένα μήνα πριν από αυτή τη συζήτηση. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Πρώτα είναι η έκθεση, κυκλοφορεί και μετά ακολουθεί η συζήτηση. Σύμφωνα με τη δεξαμενή σκέψη, οι Ηνωμένες Πολιτείες θα λάβουν αίτημα υποστήριξης από αυτόνομες δημοκρατίες ή περιοχές της Ρωσικής Ομοσπονδίας που θα θελήσουν την ανεξαρτησία τους, και αυτές μαζί με συμμάχους θα πρέπει να συντονίσουν, και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής πρόταση κάνει, μαζί με άλλους συμμάχους, η Αγγλία δηλαδή και όποιος άλλος, θα πρέπει να συντονίσουν την απάντησή τους σε αυτά τα αιτήματα για ανεξαρτησία για να εξυπηρετηθούν τα συμφέροντα των ΗΠΑ. Επιπλέον είναι απαραίτητη η επιτάχυνση της ένταξης της Ουκρανίας και της Γεωργίας στο ΝΑΤΟ, η επιστροφή της Κριμαίας και του Ντομπάς στην Ουκρανία, της Απχαζίας και της Νότιας Οσετίας στη Γεωργία, της Υπερδνηστερίας στη Μολδαβία και της Καρελίας στη Φινλανδία. Ο Ουκρανός βουλευτής Αλεξέη Γκοντσαρένκο δήλωσε πως μετά την αναμενόμενη νίκη έναντι της Ρωσίας, η Ουκρανία θα γίνει μία από τις ηγέτιδες χώρες του νέου κόσμου, ενώ ζήτησε την αποπυρηνικοποίηση και το τέλος της επεκτατικής πολιτικής της Ρωσίας. Σύμφωνα με την Life, ό,τι άλλο υπόθηκε στις συζητήσεις κυμαίνονταν περίπου στο ίδιο ύφος. Βέβαια, σύμφωνα με τους Ρώσους, όλες αυτές οι ιδέες δεν είναι αυθεντικές, αλλά οι ομιλητές ουσιαστικά αναπαρήγαγαν προηγούμενες απόψεις. Η ιδέα για τη διάλυση της Ρωσικής Ομοσπονδίας εμφανίστηκε επί Αμερικανού Προέδρου Wilson. Λοιπόν, αυτά για τη διάλυση της Ρωσίας, και για να δούμε τι λέει ο κύριος Τζορτζ Σόρος για το θέμα. Ο δισεκατομμυριούχος Τζορτζ Σόρος δήλωσε ότι αν η Ρωσία ιτηθεί στον πόλεμο στην Ουκρανία, αυτό θα οδηγήσει στη διάλυση αυτού που αποκάλεσε Ρωσική Αυτοκρατορία. Κάτι που, όπως είπε, θα γίνει δεκτό με ικανοποίηση από τις πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες. Η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία στις 24 Φεβρουαρίου έχει προκαλέσει μία από τις πιο θανατηφόρες ευρωπαϊκές συγκρούσεις μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τη μεγαλύτερη αντιπαράθεση μεταξύ της Μόσχας και της Δύσης μετά την κρίση των πυράβλων της Κούβας το 1962. Ο Σόρος δήλωσε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες θα υποστηρίξουν την Ουκρανία, αλλά ότι ο πρόεδρος Τζο Μπάιντεν είχε προειδοποιήσει τον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντιμίρ Ζελένσκι ότι υπάρχουν όρια και ότι πρέπει να αποφευθεί ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ο Σόρος δεν αποκάλυψε την πηγή των πληροφοριών του. Είπε, οι χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης ανυπομονούν να δουν τους Ρώσους να ηττώνται στην Ουκρανία επειδή θέλουν να διεκδικήσουν την ανεξαρτησία τους, είπε ο Σόρος στη διάσκεψη του Μονάχου για την Ασφάλεια, σύμφωνα με κείμενο της ομιλίας του που έδωσε στη δημοσιότητα το γραφείο του. Αυτό σημαίνει ότι μια ουκρανική νίκη θα είχε ως αποτέλεσμα τη διάλυση της Ρωσικής Αυτοκρατορίας. Η Ρωσία δεν θα αποτελούσε πλέον απειλή για την Ευρώπη και τον κόσμο. Αυτή θα ήταν μια μεγάλη αλλαγή προς το καλύτερο. Τι εννοεί? Δεν εννοεί τη διάλυση της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Εννοεί ότι οι 15 ανεξάρτητες δημοκρατίες που προήλθαν από τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, και πολλές από αυτές είναι υπό την ασφιχτική επιρροή της Ρωσίας, αυτό αποκαλεί Ρωσική Αυτοκρατορία, ότι αυτές, αν ιτηθεί η Ρωσία, ότι αυτές θα ανεξαρτοποιηθούν. Αυτά λοιπόν και από τον κύριο Σόρος, ο οποίος λέει ότι την Άνοιξη πρέπει να γίνει η αντιπίθεση της Ουκρανίας και να ιτηθεί η Ρωσία. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα είναι η Ευρώπη. Η Ευρώπη έχει προβεί σε κατάσχεση, έχει κατάσχει ρωσικά περιουσιακά στοιχεία, τα οποία ανέρχονται σε αρκετές εκατοντάδες, σε εκατοντάδες δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτά λοιπόν, υπάρχει μια πρόθεση από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης να χρησιμοποιηθούν, δηλαδή να είναι παγωμένα τώρα, να ξεπαγώσουν και να δοθούν για την ανοικοδόμηση της Ουκρανίας. Είδατε η Μελώνη, έμπορος η Ιταλίδα πρωθυπουργός, ζήτησε να είναι παρούσα στην ανοικοδόμηση. Δηλαδή δώσαν κάτι να το πάρουν πενταπλάσιο πίσω
μέσα από τη συμμετοχή στην ανοικοδόμηση. Όσοι έδωσαν. Εδώ λοιπόν το θέμα αυτό της κατάσχεσης των περιουσιακών στοιχείων απασχολεί και την Ρωσία, όπως φαίνεται και την Ελβετία. Για να δούμε. Ο Ρώσος Υφυπουργός Εξωτερικών Αλεξάνδερ Γρούσκο προειδοποίησε ότι η Μόσχα θα προχωρήσει σε αντίπαινα εάν η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφασίσει την κατάσχεση πόρων φυσικών και νομικών προσώπων που έχει δεσμεύσει σύμφωνα με το Ρωσικό Κρατικό Πρακτορείο Ειδήσεων ΤΑΣ. Ο Γκρούσκο επέμεινε ότι η Μόσχα εννοεί να λάβει όλα τα απαραίτητα μέτρα για να προστατεύσει τα νόμιμα συμφέροντά της εάν η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφασίσει κάτι τέτοιο και προχωρήσει στην κατάσχεση. Χαρακτήρισε τις δυνητικές κατασχέσεις απόλυτα παράνομες και πρόσθεσε ότι αρκετές χώρες αμφιβάλλουν για το εάν και κατά πόσο η κίνηση θα ήταν συμβατή με τους διεθνείς κανόνες. Στις Βρυξέλλες αποφασίστηκε προχθές Τετάρτη η δημιουργία ad hoc ομάδας εργασίας για την χρήση παγωμένων και ακινητοποιημένων ρωσικών πόρων προκειμένου να υποστηριχθεί η ανοικοδόμηση της Ουκρανίας, ανακοίνωσε η Σουηδική Προεδρία του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου μέσω Twitter. Την ίδια μέρα, ωστόσο, το Ελβετικό Ομοσπονδιακό Συμβούλιο ανακοίνωνε πως ομάδα εργασίας υπό την ηγεσία του Υπουργείου Δικαιοσύνης της Ελβετίας συμπέρανε πως η κατάσχεση πόρων Ρώσων ιδιωτών θα ήταν αντίθετη στο Ομοσπονδιακό Σύνταγμα και την ένομη τάξη. Εδώ η ανταπόκριση είναι από το Αθηναϊκό Πρακτορείο. Πάμε να δούμε για το ίδιο περίπου θέμα. Η Ευρώπη ετοιμάζεται να κάνει αν δεν κάνω λάθος, το 10ο πακέτο κυρώσεων, να επιβάλλει το 10ο πακέτο κυρώσεων εναντίον της Ρωσίας και είχε μπει στο τραπέζι η επιβολή κυρώσεων, η απαγόρευση του εμπορίου πυρηνικών καυσίμων από τη Ρωσία. Δίστασε και τελικά εγκατέλειψε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή τα σχέδια για επιβολή κυρώσεων στη ρωσική βιομηχανία παραγωγής πυρηνικής ενέργειας ή στους εκπροσώπους της, καθώς η εξάρτηση ευρωπαϊκών κρατών από τη Ρωσία σε αυτόν τον τομέα είναι υψηλή. Για παράδειγμα, επιχειρήσεις κοινής ωφέλειας που παράγουν ενέργεια για 100 εκατομμύρια ανθρώπους βασίζονται στην Rosatom, τη ρωσική κρατική εταιρεία ατομικής ενέργειας. Το εκτελεστικό όργανο της Ευρωπαϊκής Ένωσης είχε αρχικά ενημερώσει ότι θα προσπαθούσε να καταρτήσει προτάσεις κυρώσεων με στόχο τον νευραλγικό πυρηνικό τομέα της Ρωσίας. Ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι προέτρεψε πρόσφατα την Κομισιόν να προχωρήσει σε κυρώσεις τουλάχιστον κατά της Rosatom. Αλλά το σχέδιο απέτυχε, δήλωσαν 3 διπλωμάτες στο Πολίτικο. Δυστυχώς, ο τομέας της πυρηνικής ενέργειας δεν περιλαμβάνεται στις νέες προτάσεις, ανέφερε επίσης το Πολίτικο, διπλωμάτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης από χώρα γεράκι υπό τον όρο της ανωνυμίας. Η Ουγγαρία αντιτίθεται εδώ και καιρό σε στοχοποίηση της ρωσικής πυρηνικής ενέργειας, επισημαίνοντας την εξάρτησή της από τη Rosatom. Και η Γαλλία έχει επίσης εκφράσει τον προβληματισμό της, με αξιωματούχο του Γαλλικού Υπουργείου Οικονομίας να δηλώνει στους δημοσιογράφους νωρίτερα αυτή την εβδομάδα ότι πολλά πυρηνικά εργοστάσια της Γαλλίας χρησιμοποιούν καύσιμα ρωσικής ενέργειας. Το 2022 είχαμε αύξηση του εμπορίου πυρηνικών καυσίμων. Στοιχεία του Βρετανικού Ινστιτούτου δείχνουν ότι οι ρωσικές πωλήσεις στο εξωτερικό αυξήθηκαν περισσότερα από 20% το 2022, εν μέσω κυρώσεων δηλαδή. Οι δε αγορές από τα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης καρβάλωσαν στο υψηλότερο επίπεδο των τελευταίων 3 ετών. Ακόμα και η Ουκρανία, σε 9 αντιδραστήρες που βρίσκονται ακόμη υπό τον έλεγχο του Κιέβου, βασίζεται σε αποδικευμένα ρωσικά καύσιμα. Άρα έχει εξάρτηση και η Ουκρανία. Χώρες όπως η Βουλγαρία, η Φινλανδία και η Σλοβακία έχουν ανακοινώσει ότι σχεδιάζουν να αλλάξουν προμηθευτή. Αυτό ωστόσο δεν εμπόδισε τη Rosatom να επεκτείνει το ευρωπαϊκό της αποτύπωμα. Η Ουγγαρία ανέθεσε απευθείας στη Rosatom την κατασκευή 2 νέων αντιδραστήρων. Η Ρωσία καλύπτει το 80% του κόστους με δάνειο 10 δισεκατομμυρίων ευρώ, που είναι μία από τις μεγαλύτερες ξένες επενδύσεις στην Ανατολική Ευρώπη. Να σημειωθεί ότι οι ρωσικές πωλήσεις προς την Αίγυπτο, το Ιράν, την Κίνα και την Ινδία σε πυρηνικά καύσιμα βρίσκονται στην κορύφωσή τους. Μεγάλο θέμα και αυτό. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι η κυρία Φον ντερ Λάιεν.
Λοιπόν, είπαμε σε 2 προηγούμενες εκπομπές ότι υπάρχει ένα φημολογούμενο σκάνδαλο, ακόμα δεν αποκαλύφθηκε πλήρως, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αναφέραμε, μάλιστα είχαμε και μια συνέντευξη για το θέμα αυτό από τις Βρυξέλλες. Τι φημολογείται λοιπόν? Ότι στο τρίτο συμβόλαιο της προμήθειας 1,8 δισεκατομμυρίων δόσεων εμβολίων της Pfizer, που συνομολογήθηκε μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Pfizer, αλλά υπήρχαν, λέει, συνομιλίες μέσω του WhatsApp, μηνύματα μεταξύ της von der Leyen και του Μπουρλά, του Διευθύνοντος Συμβούλου της Pfizer. Εκεί λοιπόν διάβασα ένα νούμερο, δεν ξέρω να σας πω αν είναι αλήθεια, ότι πρόκειται για ένα συμβόλαιο κόστους περίπου 35 δισεκατομμυρίων ευρώ. Σκεφτείτε ότι την Ελλάδα την έβαλε να υπογράψει εξευτελιστικά μνημόνια για 2, 10, 14, 20 δισεκατομμύρια ευρώ. Και η Ευρώπη έδωσε μόνο για το τρίτο συμβόλαιο 35 δισεκατομμύρια ευρώ. Εκεί λοιπόν κάτι γίνεται. Ήθελαν να φέρουν την von der Leyen να μιλήσει στο Ευρωκοινοβούλιο, η αρμόδια επιτροπή. Λοιπόν, παγώνει όμως η δημόσια εξέταση της Προέδρου της Κομισιόν Ursula von der Leyen για τον προσωπικό της ρόλο στη διαπραγμάτευση μιας συμφωνίας εμβολίων πολλών δισεκατομμυρίων ευρώ με την Pfizer. Τον περασμένο μήνα, ευρωβουλευτές στην Ειδική Επιτροπή του Κοινοβουλίου για τον COVID-19, η επιτροπή αυτή λέγεται COVID, πρότειναν να καλέσουν τη von der Leyen να απαντήσει σε ερωτήσεις σχετικά με τη μεγαλύτερη σύμβαση εμβολίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία υπογράφηκε στο απόγειο της πανδημίας. Ήταν εν ώψη αυτής της τρίτης σύμβασης που αναφέρεται ότι αντάλλαξε γραπτά μηνύματα με τον Διευθύνοντα Σύμβουλο της Pfizer, Albert Bourla. Ωστόσο, σε μια συνεδρίαση κεκλεισμένων των θερών την Πέμπτη της διάσκεψης των Προέδρων, η οποία περιλαμβάνει τους επικεφαλείς όλων των πολιτικών ομάδων και την Πρόεδρο του Κοινοβουλίου, οι ηγέτες αρνήθηκαν το αίτημα να γίνει δημόσια η αναφορά, η εξέταση στην ουσία της von der Leyen. Αντίθετα, αποφάσισαν να ζητήσουν από τη von der Leyen να απαντήσει σε ερωτήσεις ιδιωτικά κάποια στιγμή στο μέλλον. Πρόκειται για μια ηρωνική ανατροπή, όπως τη χαρακτηρίζει το Πολίτικο, δεδομένου ότι η διαμάχη από τις διαπραγματεύσεις της von der Leyen με τη Pfizer επικεντρώθηκαν ακριβώς στην έλλειψη διαφάνειας. Τώρα, όποιες συζητήσεις θα γίνουν τελικά, θα γίνουν μπροστά σε υψηλόβαθμους ευρωβουλευτές και μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι υπάρχουν στοιχεία ότι πάνε να ακουκουλώσουν την υπόθεση. Αυτή είναι η Ευρώπη, έτσι λειτουργούν οι θεσμοί εκεί, και αν δεν βελτιωθούν, το μέλλον αυτής της προσπάθειας της φιλόδοξης της Ενωμένης Ευρώπης δεν φαντάζει ευίωνο. Λοιπόν, υπάρχει ένα άλλο δημοσίευμα που δημοσιεύτηκε στην Wall Street Journal και αναφέρεται στο ρόλο που παίζουν τα έξυπνα τηλέφωνα, τα smartphones, στον πόλεμο. Καταρχάς λέει ότι όλα τα κινητά που κυκλοφορούν στα μέτωπα, ανεξαρτήτως αν πατάει κάποιο σύνδεσμο, όπως γινόταν εδώ με το Predator, δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνει κάποια ενέργεια ο ιδιοκτήτης και ο χρήστης του τηλεφώνου. Αυτά τα τηλέφωνα ανοίγουν, σε αυτά τα τηλέφωνα με κάποιες εφαρμογές ανοίγουν και ο ήχος και η εικόνα, και έτσι αυτά τα κέντρα που διαχειρίζονται όλα αυτά τα δεδομένα έχουν πλήρη εικόνα για το τι διαδραματίζεται στα πεδία των μαχών, και έτσι με αυτό το οπτικό και το ακουστικό υλικό μπορούν να τεκμηριώσουν και τα εγκλήματα πολέμου και παίρνουν από τα κινητά όλων όσων βρίσκονται, είτε αυτών που πολεμούν είτε των πολιτών. Αντιλαμβάνεστε, όταν κρατάς το χέρι σου ένα κινητό και περπατάς, ανοίγουν την κάμερα και παίρνουν τα πάντα, χωρίς να ξέρεις εσύ ότι το χρησιμοποιούν για αυτόν τον λόγο. Επίσης αναφέρει ότι υπάρχει μέθοδος της τριγωνομέτρησης, που λέει ότι οι Τσετσένοι, όταν ήταν κάπου στη Χερσόνα σε ένα σχολείο,
έβαζαν στο Telegram βιντεάκια, είναι το δικό τους μέσον, Twitter ας πούμε, εκεί που βάζουν ανεξέλεγκτα, δεν υπάρχει έλεγχος ούτε, και έβαζαν βιντεάκια από αυτό το σχολείο. Το είδαν αυτοί οι αναλυτές και με τις γωνίες μέτρησαν ποιο σχολείο είναι, ενώ με την τριγωνομέτρηση το εντόπισαν και μετά ήρθαν οι βόμβες και τους εξόντωσαν φυσικά. Γιατί το αναφέρω? Ούτως ή άλλως υπάρχει θέμα ασφάλειας επικοινωνιών. Σήμερα που μιλάμε, ιδιαίτερα των διοικητών των σχηματισμών στα νησιά και στον Εύρο, των διοικητών των μονάδων και των διοικητών των υπομονάδων, τουλάχιστον είναι απαράδεκτο τα τηλέφωνά τους να μην είναι κρυπτοτηλέφωνα και να μην παρέχουν ασφαλή επικοινωνία. Θα έλεγα, τώρα εντάξει δεν είμαστε σε θέση να κάνουμε και προτάσεις για το πώς θα λειτουργεί ο στρατός, αλλά μια απλή λύση είναι τουλάχιστον να μην έχουν έξυπνα τηλέφωνα. Και εκεί είναι δύσκολη η διείσδυση, φυσικά η υποκλοπή μπορεί να γίνει, ενώ των συνομιλιών, κατά τα άλλα όμως να ενεργοποιήσουν κάμερα δεν έχουν, τα ηχητικά, όλα αυτά. Μπας περιπτώσει είναι ένα σημαντικό θέμα, δεν είναι τυχαίο που αναφέρθηκε. Λοιπόν, προσέξτε τι λέει για ένα περιστατικό, ήταν σε ένα σχολικό κτίριο στη Χερσόνα. Ο δημιουργός ενός βίντεο κινηματογράφησε τους συναδέλφους του από διαφορετικές οπτικές γωνίες, καθώς και τις περιοχές του σχολείου όπου βρισκόταν. Λίγες ώρες αργότερα το κτίριο χτυπήθηκε από πυροβολικό ακριβίας. Η επίθεση σκότωσε περίπου 30 μαχητές. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αλλά και τα έξυπνα τηλέφωνα είναι κίνδυνος θάνατος. Από την περίοδο της ειρήνης πρέπει να παίρνουμε τα μέτρα μας για να μην βρεθούμε κάποια στιγμή προ-απροόπτου. Πάμε τώρα σε ένα σχόλιο που μας έστειλε ένας γιατρός. Λοιπόν, από το εξωτερικό. Λέει το όνομά του, πιστεύω ότι θέλει να το πούμε. Για να δούμε. Αξιότιμη κύριε Σάμβα Καρετερίδη. Πολύ ενδιαφέρουσα και εμπεριστατωμένη η παρουσίαση των ως επιτοπλίστων επαναλαμβανωμένων θεμάτων που θίγεται και αναλύεται. Σεβαστώ απολύτως το φάσμα των μέχρι τώρα δυνατοτήτων των απόψεών σας. Αλλά όλα καλά βέβαια, αλλά σε τελική ανάλυση πληροφορούμεθα και ως εκ τούτου γνωρίζουμε περισσότερα για τους πολιτικούς και τις εσωτερικές πολιτικές της γείτονος χώρας, της Τουρκίας εννοεί, και κατά δεύτερο λόγο της κουρδικής επικράτειας από ότι εκείνων της Ελλάδος. Ίσως βέβαια να είναι και αυτή η αποστολή της εκπομπής σας, και αυτό σεβαστό. Η διαφορά μας με τους γείτονες έγκυται μόνο στην εξωτερική πολιτική. Η εσωτερική πολιτική συμπιότητά της είναι ταυτόσιμη σε όλες τις πλευρές και ως επιτοπλίστων φαύλες. Αυτό όμως θα πρέπει να αναφέρεται και να το τονίζετε όσον αφορά τα ελληνικά εσωτερικά πρατώμενα. Θέλει να πει ότι όσο χάλια είναι αυτή, είναι και η δική μας. Γιατί αναφέρεις τα χάλια της εσωτερικής πολιτικής σκηνής της Τουρκίας και δεν αναφέρεις στα δικά μας? Μη φίδεστε των ραγιαδίσκων πολιτικών που τους επιτρέπεται να κυβερνούν μια χώρα σαν την Ελλάδα μας με τέτοιο βαρύ ιστορικό παρελθόν χιλιετηρίδων. Ανδρίκελα των Αμερικανών και κατά δεύτερον των Ευρωπαίων είναι. Όχι μόνο παράγκα του χειμώνα, όπως λέει ο Σαββόπουλος, αλλά αν όχι απικία, σίγουρα προτεκτοράτο των Δυτικών την έκαναν Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ. Να εξευτελίζουν την υπόσταση του κράτους, ιδιωτικοποιώντας το, κάνοντας τις κάθε είδους στρατηγικές του κράτους η οικογενειακή τους υπόθεση. Αυτό μόνο ξέρουν. Να βιάζουν τις συνταγματικές, πολιτιστικές και ηθικές αξίες του τόπου. Και ο λαός, το 97% ο ίδιος ραγιαδίσκος. Αυτός τους βγάζει κάθε φορά και τους ανέχεται. Ο κύριος Καρεντερίδης Υιός είναι προς τιμήν του περισσότερο ευθύς και ειλικρινής. Θα συνιστούσα λοιπόν μία εξίσου αντικειμενική αναφορά στα εσωτερικά μας με τον ίδιο βαθμό σχολιασμού και κριτικής αφήνειας όπως και για εκείνους τους απέναντι, τους Τούρκους. Άνευ κομματικού προσανατολισμού και προσέγγισης. Εξάλλου, όλες τους είναι ίδιες, όπως λέει ο Ζαγορέος. Όλες είσαστε ίδιες στον
καημός και συνήθειες, κάπως έτσι το λέει. Από ανθρώπους σαν και εσάς, τίμιους, που σέβονται πρώτα την πατρίδα τους και μετά τον όρκο που έδωσαν για αυτήν, είναι μια τέτοια προτινόμενη αναφορά χρέος και καθήκον, αλλά και ένα πρέπει εκ του αρχείου. Η ελληνική να τους κυνηγάτε, μην τους αφήνετε σε χλωρό κλαρί. Η ελληνική εξωτερική πολιτική θα αναζωογονηθεί όταν βασιστεί στο λεχθέν από τον Ότο Φον Μπίσμαρκ, τα κράτη δεν έχουν φίλους, τα κράτη έχουν συμφέροντα. Έτσι να αφήσουν αυτοί οι κυβερνώντες οι καραγκιόζηδες τους εναγκαλισμούς με τους Τσαβούσογλους, που μόνο τα φιλιά τους έλειψαν και τα γλυκά λογάκια στις τηλεφωνικές μετασυσμικές τους συνομιλίες, και να δουν τον Τούρκο έτσι όπως είναι, ένας άξιστος, αδίστακτος βάρβαρος, όπως μέχρι πρότινος, όταν ήθελε να έρθει ένα βράδυ να μας χαλάσει. Τα ξεχάσαμε? Με φιλικούς χαιρετισμούς από το εξωτερικό, Δόκτωρ Σπύρος Σκλαβούνος, γενικός χειρουργός και χειρουργός ατυχημάτων. Λοιπόν, αγαπητέ Σπύρο, ακούστε. Καταρχάς, εγώ δεν ξέρω από ιστορική πολιτική. Την Τουρκία ξέρω τι συμβαίνει, γιατί την παρακολουθώ από το 1990 καθημερινά. Τώρα, για τα ελληνικά πράγματα, έχετε τόσους άλλους να ακούσετε. Γιατί τι να σας πω εγώ. Εγώ δεν είμαι πολιτικός. Ούτε ξέρω, ούτε παρακολουθώ, ούτε πολιτικό ρεπορτάζ κάνω, ούτε βουλή κάνω. Τι να πω δηλαδή. Τι να πω, ότι είναι άχρηστη. Δηλαδή, δεύτερον, άμα αρχίσουμε να μπλεκόμαστε, εντάξει, όσο θες να κρατήσεις αποστάσεις, κάπου θα επικρίνεις περισσότερο, κάπου λιγότερο, μετά θα χάσεις την αξία και αυτό που κάνουμε. Αυτό που κάνουμε στην ουσία είναι ενωτικό. Ας το κρατήσουμε ενωτικό. Και εντάξει, ξέρω ποιοι δεν με συμπαθούν, αλλά εν πάση περιπτώσει εννοώ κομματικά, επειδή έχω ασκήσει σκληρή κριτική στο ΣΥΡΙΖΑ για το Σκοπιανό, αλλά και οι νεοδημοκράτες, μην νομίζετε, και αυτοί βλέπω ότι δεν τους αρέσει όταν ασκώ κριτική. Εν πάση περιπτώσει, εννοώ στην εξωτερική τους πολιτική, στις επιλογές τους στην εξωτερική πολιτική, αλλά ξέρω ότι πολλοί αριστεροί και από το εξωτερικό, τώρα εσύ για να λες Μπίσμαρκ πιθανώς στη Γερμανία είσαι, αλλά αφού δεν το αποκάλυψες μόνος σου δεν έχει σημασία, δεν μας ενδιαφέρει. Ξέρω ότι και από τη Γερμανία άνθρωποι αριστεροί έτσι αυτοπροσδιορίζονται, ξέρω ότι με παρακολουθούν και στέλνουν και μηνύματα. Άρα αφήστε να το κρατήσουμε ακομμάτιστο και τέλος πάντων ας ψάξουμε να βρούμε κανέναν άλλον που τα λέει καλύτερα από μένα για τα εσωτερικά. Όσο για τον Σταύρο, ο Σταύρος έχει τη δική του προσωπικότητα, τις δικές του απόψεις και το δικό του τρόπο να επικοινωνεί με τους φίλους. Λοιπόν, αυτά και για το σχόλιο. Αν για όσους δεν έχουν, εγώ δεν κρύβω τις ιδεολογικές μου πεποιθήσεις. Καταρχάς τα δεξιά αριστερά όλα αυτά δεν μου λένε τίποτα. Απολύτως όμως. Εγώ θα έλεγα ότι αν ρωτούσε κάποιος ποια είναι η ιδεολογία σου, θα έλεγα το κράτος. Δηλαδή πιστεύω ότι η Ελλάδα πρέπει να αποκτήσει ένα αξιόπιστο λειτουργικό κράτος, να υπηρετεί τους πολίτες, διότι το κράτος υπηρέτησε, αυτό εκεί είμαι επικεντρωμένος. Και όσον αφορά τώρα τα κομματικά, δεν κρύβομαι δηλαδή. Πιστεύω αυτό που έχει πει και έχει γράψει ο Σταύρος στο βιβλίο του «Δημοκρατία, το πολίτευμα που περιμέναμε». Πιστεύω δηλαδή ότι η Ελλάδα πρέπει να αλλάξει πολίτευμα. Αυτό το πολίτευμα, αν ήταν πετυχημένο, δεν είμαστε δογματικοί, το συνεχίζαμε. Δεν. Όποιος και να κυβερνάει έρχεται, είναι σαν να κάθεσαι σε μια μηχανή η οποία έχει ένα καλούπι και βγάζει τα ίδια προβλήματα. Όποιος και να πατάει τα κουμπιά, όπως και να τα πατάει, περίπου τα ίδια προβλήματα βγαίνουν. Μπορεί να παίρνουν μια ανάσα κάποια στιγμή με μια κυβέρνηση, αλλά όταν βλέπεις το εξωτερικό χρέος μόνο να αυξάνεται από το 1974 και μετά, αντιλαμβάνεσαι ότι το σύστημα φταίει. Δεν φταίνουν αυτοί που κυβερνάνε μόνο. Το σύστημα. Όταν είναι έτσι το καλούπι, τα ίδια προβλήματα θα βγάζει πάντα. Να αλλάξει το σύστημα, σε ένα τέτοιο θα είμαι παρόν, αν κινηθούν και κάνουμε μια πραγματική δημοκρατία που θα αποφασίζουν οι πολίτες. Κάποιος είπε, εδώ λέει δεν έχουμε κριτήριο. Αν δεν έχουμε κριτήριο, γιατί έτσι μας μάθανε, θα αποκτήσουμε κριτήριο. Και αναφέρθηκε στο δημοψήφισμα από το 2015. Θα αποκτήσουμε, θα ξεκινήσουν τα δημοψηφίσματα από ζητήματα ίσονος σημασίας, θα αντιληφθεί ο πολίτης το ρόλο του και σιγά σιγά θα πάμε και στην υφιστάμενη κατάσταση.
αν υπήρχε ένα πραγματικά κεντρό κόμμα, το οποίο θα υποστήριζε τον λαό και τους πολίτες με τα χαμηλά στρώματα, θα είχε πραγματικά ένα κοινωνικό πρόγραμμα και ταυτόχρονα θα υποστήριζε και τα εθνικά θέματα και τα πατριωτικά θέματα, εκεί θα δίνω ένα παρόν. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή και γι' αυτό δεν παίρνω θέση. Αλλιώς δεν φοβάμαι να πω τι και πώς. Δεν με εκφράζει κανένα από τα κόμματα που είναι τώρα. Όσον για τις εκλογές τι θα ψηφίσω, δεν ξέρω αν θα πάω να ψηφίσω. Οπότε τα είπαμε όλα. Τι θέλετε να κάνω, να μπλεχτώ να σας λέω τώρα και για τα κομματικά της Ελλάδας? Όχι. Θα κάνουμε, πιστεύω, θα χαλάσουμε και το όνειρο, έτσι. Το όνειρο είναι να παρακολουθούμε αυτά που ξέρουμε. Λοιπόν, ένα πολύ σημαντικό άρθρο διάβασα, θα κάνω μια μικρή αναφορά μόνο, στο Forbes, και αναφέρεται, λέει ότι οι φυσικές καταστροφές έχουν τρόπο να αλλάζουν την ιστορία. Και αναφέρεται σε 2-3 παραδείγματα. Πρώτα αναφέρεται στο Λίβανο, όπου δεν ήταν φυσική καταστροφή, αυτή η έκρηξη, η απίστευτη έκρηξη που έγινε στο λιμάνι. Εγώ πήγα πριν από λίγο καιρό στη Βηρητό και είδα τις καταστροφές. Είναι βιβλικές οι καταστροφές, ακόμα δεν έχουν. Αυτές οι καταστροφές λοιπόν οδήγησαν την ήδη ευαίσθητη οικονομία του Λιβάνου, την οδήγησαν στο χείλος του γκρεμού. Είδα χθες-προχθές ότι μπαίνουν μέσα στις τράπεζες, ζητούν οι καταθέτες τα λεφτά τους, είναι στο χείλος της καταστροφής. Αυτή η καταστροφή λοιπόν ήταν που οδήγησε το Λίβανο να κάνει, όχι υπέρβαση, κάτι το ασύλληπτο, το αδιανόητο. Ενώ ακόμα είναι σε εμπόλεμη κατάσταση με το Ισραήλ, το οποίο παρεμπιπτόντως δεν το έχει αναγνωρίσει καν, υπέγραψαν συμφωνία για την οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Οι δύο χώρες δεν υπέγραψαν, δεν ήρθαν δίπλα-δίπλα αφού δεν την αναγνωρίζουν, μέσω των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, και τέλος πάντων η ανάγκη που δημιουργήθηκε από μια καταστροφή οδήγησε στην υπέρβαση. Δεύτερο παράδειγμα, τώρα με το σεισμό, το Ισραήλ, παρότι κάθε 3 και λίγο βλέπουμε αεροπλάνα από το Ισραήλ να βομβαρδίζουν τη Συρία, κυρίως στόχους ιρανικούς, δηλαδή σε αεροδρόμια που θεωρούν, σε αποθήκες που θεωρούν ότι το Ιράν έχει δικά του στρατιωτικά τμήματα εκεί. Και είδαμε ότι το Ισραήλ έκανε πρόταση στη Συρία, τώρα με το σεισμό, να παράσχει βοήθεια. Σύμφωνα με αυτά που λέει το Forbes, το δέχτηκε στην αρχή ο Άσαντ, στη συνέχεια τελικώς δεν αναφέρει τι έγινε, πάντως το γεγονός αυτό συνέβη. Και πάμε φυσικά και στην Τουρκία, όπου εκεί έγιναν τα πάντα, θα δείτε παρακάτω τι έχω να πω γι' αυτό. Και η Τουρκία, εκεί που είχε την αντιδυτική συμπεριφορά, που έβριζε τους δυτικούς, που ο Ερντογάν ετοιμαζόταν να κάνει υπουργικό συμβούλιο και να ανακοινώσει μέτρα κατά των χωρών, των 9 χωρών νομίζω, που είχαν κλείσει τα προξενία τους υπό το φόβο επίθεσης από φανατικούς Ισλαμιστές μετά το κάψιμο του Κορανίου στη Σουηδία. Ενώ λοιπόν όλα αυτά, και εναντίον της Ελλάδας και όλα αυτά που βλέπουμε ότι και η Τουρκία, η φυσική καταστροφή οδηγεί σε αλλαγές, και όχι μόνο αυτό, ξαναπήγε στο Ισραήλ και ζητάει το φυσικό αέριο του Ισραήλ να το περάσει από το έδαφος της. Αυτό λοιπόν είναι μια αναφορά που έχει ενδιαφέρον και πιστεύω, γιατί είπα να το αναφέρουμε, ότι θεωρεί ο αρθογράφος, ο Ντάνιελ Μάρκιν, στο Forbes, θεωρεί ότι αυτό μπορεί να οδηγήσει ακόμα και σε συνεννόηση Ελλάδα, Κύπρο, Ισραήλ και Τουρκία για την διαχείριση των αποθεμάτων στην Ανατολική Μεσόγειο. Εν πάση περιπτώσει, ας το έχουμε υπόψη μας. Παρεμπιπτόντως, διάβασα ένα άρθρο του Σιδέρη που κάνει αμυντικό ρεπορτάζ και είπε ότι υπάρχουν μέρες που δεν υπάρχουν καθόλου παραβιάσεις. Μόνο κάποια μη επανδρομένα και κάποια από αυτά τα κατασκοπικά της Τουρκίας έχουν κάνει 150 παραβιάσεις μόνο, έτσι, από την ημέρα που έγινε ο σεισμός μέχρι χθες, και λέω μόνο γιατί υπάρχουν μέρες που κάνουν σε μια μέρα 150. Φαίνεται λοιπόν ότι και εκεί έχουν πέσει οι τόνοι, χωρίς να σημαίνει ότι και 150 που έγιναν τόσες μέρες δεν είναι κάτι πολύ σημαντικό, κατά την άποψή μου. Εν πάση περιπτώσει,
Αυτά με τις φυσικές καταστροφές. Να πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι ο σεισμός. Λοιπόν, σεισμός. Πρώτον, έχω δει βίντεο 2 ανθρώπους, ένας άνδρας και μια γυναίκα, αλλά ξεχωριστά, που μιλούν στην Τουρκία, στο Μαράς, εκεί που κατοικούν και Κούρδοι και Αλεβίτες. 2 λοιπόν, ένας άνδρας και μια γυναίκα, λένε ότι οι Άγγλοι μισιονάριοι, δηλαδή μια χριστιανική οργάνωση, μοίραζε ανθρωπιστική βοήθεια, αλλά μαζί με την ανθρωπιστική βοήθεια μοίραζε και κάποια χαρτιά και πάνε να μας κάνουν χριστιανούς. Έχει την αστεία του πλευρά, αλλά ξέρετε είναι βαθύτερο το ζήτημα. Ξέρετε, δηλαδή και να έρθει κάποιος και να προσπαθήσει να κάνει κάτι, προς τι ο φόβος. Και εδώ στην Ελλάδα έχουμε στους δρόμους, πουλάνε αυτά τα ωραία τα περιοδικά, αυτοί που ξέρετε δεν χρειάζεται να πούμε και το όνομά τους. Ακόμα και στο Σύνταγμα υπάρχουν μουσουλμάνοι που μοιράνε κάποια μουσουλμανική οργάνωση στην Ελλάδα και αυτοί μοιράζουν φυλάδια. Τι σημαίνει, βγήκε κανένας να πει ότι θα μας κάνουν μουσουλμάνους, θα μας κάνουν Γιαχωβάδες ή οτιδήποτε άλλο? Εννοώ με φόβο, και προσπαθούν να δημιουργήσουν κλίμα στην Τουρκία. Επίσης, σας είπα χθες, στη χθεσινοβραδινή εκπομπή, ότι στο Παζαρτζίκ, όπου και το επίκεντρο του σεισμού, όπου κατοικούν αποκλειστικά Κούρδοι και Αλεβίτες, το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών έκανε ένα κέντρο συντονισμού, συγκέντρωσης και παροχής ανθρωπιστικής βοήθειας. Πήγε το κράτος λοιπόν εκεί, έβγαλε τη διοίκηση, έβγαλε δικιά του διοίκηση, έβαλε και στρατογραφίλακες εκεί για να εξασφαλίζουν την τάξη. Και από πού λέτε τρώνε και πίνουν οι στρατογραφίλακες? Πίνουν από αυτά που συγκεντρώνουν οι ίδιοι οι Κούρδοι. Δηλαδή σε αυτό το κράτος δεν υπάρχει ντροπή πραγματικά. Δεν υπάρχει ντροπή, δεν υπάρχει όριο. Δεν υπάρχει όριο. Αυτά λοιπόν κάνουν ρατσιστικές διακρίσεις. Τώρα με 100.000 νεκρούς πιθανόν κάνουν ρατσιστικές διακρίσεις σε Κούρδους, σε Αλεβίτες και σε Σύρους πρόσφυγες. Να τους χαίρεστε λοιπόν. Πάμε τώρα και στην... έκανε διάγγελμα ο Άσαντ, ευχαρίστησε τις αραβικές χώρες που έστειλαν βοήθεια. Δεν διάβασα κάποια στοιχεία σε κάποιες τουρκικές εφημερίδες και αναγνώρισε ότι το κράτος δεν μπόρεσε να ανταπεξέλθει στα προβλήματα. Είπε πόσοι νεκροί υπάρχουν, περίπου 3.500 νεκροί στις περιοχές που δεν ελέγχει η κυβέρνηση της Δαμασκού, δηλαδή κατεχόμενες από την Τουρκία, και στις περιοχές που ελέγχει η κυβέρνηση νομίζω είναι 1.500 νεκροί εκεί περί το Χαλέπι. Να τονίσουμε ότι στις περιοχές που κατέχεται από την Τουρκία, όπου ήδη γινόταν γενοκτονία, τώρα με το σεισμό υπάρχει διπλό έγκλημα. Έχω δει βιντεάκια και επικοινωνία τζιχαντιστών μεταξύ τους που λένε ότι ειδικά στο Τσιντερές, που έχει πάει βοήθεια από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, τα παίρνουν οι ίδιοι οι τζιχαντιστές, δεν τα παίρνουν τα θύματα που είναι οι Κούρδοι, όσοι έμεναν στην περιοχή. Και λέει μάλιστα ένας, έχω ήδη ένα φορτηγάκι γεμάτο με βοήθεια, το πουλάω $150, βρες κάποιον αγοραστή να το αγοράσει. Αυτά όλα είναι εγκλήματα της Τουρκίας, η οποία βομβάρδισε προχθές ξανά τους Κούρδους. Λοιπόν, αυτά, και να δούμε τι λέει ο Σενέρ Λεβέντ για αυτό το κράτος που λέγεται Τουρκία. Σενέρ Λεβέντ, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι τουρκοκύπριος δημοσιογράφος, αγωνιστής. Οι σημαίες στη Βουλή στο Νότο κυματίζουν με σύστιες. Κυματίζουν με σύστιες και στο Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Και αυτό γίνεται γιατί κάποιοι μαθητές τουρκοκύπριοι ήταν σε ένα ξενοδοχείο στις σεισμόπληκτες περιοχές και σκοτώθηκαν. Προσέξτε, και γι' αυτό η Κυπριακή Δημοκρατία, επειδή θεωρεί πολίτες της παρά την κατοχή τους τουρκοκύπριους μαθητές, είχε με σύστιες τις σημαίες. Σε πάρα πολλά μέρη γράφτηκε σε 3 γλώσσες ότι ο πόνος μας είναι κοινός. Όμως ολόκληρη η κοινότητά μας, έτσι και η ελληνοκυπριακή κοινότητα, ένωσε αυτόν τον πόνο στα βάθη της καρδιάς της. Ελληνοκύπριοι μαθητές έστειλαν συλληπιτήρια, μηνύματα με ζωγραφιές. Διάβασα αυτά που έγραψαν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης πολλά αδέρφια μας Ελληνοκύπριοι. Όλα αυτά με έκαναν να ζήσω στιγμές γεμάτες συναισθήματα. Έζησα άλλη μια φορά το αίσθημα
ότι όλοι είμαστε άνθρωποι πέρα από τη φυλή, τη θρησκεία, το έθνος. Ανάμεικτο με πόνο. Γίνεται χαρά από τον πόνο? Δεν γίνεται. Μήπως είναι παρηγοριά αυτή? Ωφελεί για την ειρήνη και τη λύση. Λέμε ότι μας ενώνει ο πόνος. Όμως αυτό δεν είναι εντάξει. Γιατί κάθε 20 Ιουλίου, την επέτειο της εισβολής, η μία πλευρά χορεύει, την άλλη ώρα που η άλλη κλαίει. Μήπως μπορεί κάτι που είναι θλίψη για τη μια πλευρά να είναι χαρά για την άλλη? Την ώρα που γράφω αυτό το άρθρο, τα τηλεοπτικά κανάλια στην Τουρκία μεταδίδουν κοινό πρόγραμμα και μαζεύουν χρήματα από τον λαό για τους σεισμόπληκτους. Μάζεψαν 7 δισεκατομμύρια λίρες μέσα σε μια ώρα, λέει. Αλλά ο πιο χουβαρντάς είναι η Κεντρική Τράπεζα της Τουρκίας. Χάρισε 30 δισεκατομμύρια λίρες, λέει. Η Κεντρική Τράπεζα δεν είναι ιδιωτική, είναι κρατική τράπεζα. Όμως κάνει εισφορά σαν να πρόκειται για το τσιφλίκι του πατέρα της. Πού θα πάνε αυτά τα χρήματα? Όπου πήγαν τα δισεκατομμύρια λίρες φόροι για το σεισμό προηγουμένως, εκεί θα πάνε και αυτά. Τα καταβρόχθησαν. Σίγουρα κάποια από αυτά μπήκαν σε κουτιά παπουτσιών. Σε κουτιά παπουτσιών ένας υπουργός, όταν ο Γκουλέν, οι άνθρωποι του Γκουλέν, έτσι λέει ο Ερντογάν, αποκάλυψαν το σκάνδαλο, ένας υπουργός, υπήρχε βίντεο που είχε βάλει σε κουτί με παπούτσια τα λεφτά που το έδωσε ο Ζαράφ, αυτός ο Ιρανοαζέρος, που για το σκάνδαλο της Halk Bank είναι στις ΗΠΑ. Πού θα πάνε λοιπόν αυτά τα χρήματα? Όπου πήγαν τα δισεκατομμύρια. Σίγουρα κάποια από αυτά μπήκαν και σε κουτιά παπουτσιών. Έλα είσαι βέβαιος ότι δεν θα πάνε και αυτά εκεί? Εμείς εδώ δεν είμαστε βέβαιοι. Δεν τους εμπιστευόμαστε. Δεν είμαστε καθόλου βέβαιοι ότι δεν θα πάνε στο ταμείο του Ταγίπ Ερντογάν. Κοιτάξτε εκείνη την αμερικάνικη γελιογραφία. Ο γελιογράφος σκίτσαρε με μαύρα χρώματα τις συμφορές που βρήκαν τις χώρες. Κάποιες χώρες. Στο Σουδάν ξηρασία και πείνα. Στην Ινδονησία τυφώνας. Στη Μιανμάρ τσουνάμι. Στη Χιλή τραγωδία από το ηφαίστειο. Στην Κίνα σεισμός. Και στην Τουρκία ο Ταγίπ Ερντογάν. Όλες εκτός από μία είναι φυσικές καταστροφές. Γιατί και ο Ερντογάν φύση είναι, φυσική καταστροφή να την θεωρήσουμε. Κινητοποιήθηκε εδώ κυβέρνηση μαριονέτα των συνεργατών του Τατάρλη. Εξέδωσε διάταγμα με ισχύ νόμου. Χώθηκε στην τσέπη του λαού. Θα αποκόψει από τους μισθούς. Θα μαζέψει χρήματα. Χωρίς ντροπή και χωρίς εδώ, έβαλαν στη λίστα τους και ένα κονδύλι δωρεάς με την ονομασία για τις ταφόπλακες των παιδιών. Τι ανέδεια, τι ξεδιαντροπιά. Ευτυχώς που οι οικογένειες απέρριψαν την πρόταση του Δήμου Αμοχώστου για ανέγερση μνημείου πεσόντων, οι οικογένειες των παιδιών που πέθαναν των Τουρκοκυπρίων. Τι σημαίνει να αφιερωθεί ένα κομμάτι στο νεκροταφείο ως μνημείο πεσόντων και να ταφούν εκεί τα παιδιά? Ποιο μυαλό το ανακάλυψε αυτό? Μήπως έσμιξαν διάβολοι τζιχαντιστές στο πνεύμα μας? Ο άνθρωπος έχει πανάτη 1.000 δωματίων, ο Ερντογάν. Κανείς δεν ξέρει τον αριθμό των υπηρεσιακών του αυτοκινήτων που είναι όλα τελευταίο μοντέλο. Έχει ιδιωτικά αεροσκάφη. Όταν κάθισε στον θόκο του Πρωθυπουργού και μετά του Προέδρου, έλεγε ότι δεν έχει κανένα άλλο περιουσιακό στοιχείο εκτός από το δαχτυλίδι που φορούσε. Ενώ τώρα συγκαταλέγεται ανάμεσα στους πιο πλούσιους του κόσμου. Πολυδισεκατομμυριούχος ο Ερντογάν. Η σύζυγός του ψωνίζει από τα πιο πολυτελή μαγαζιά της Ευρώπης. Πληρώνει τους μισθούς των πλιατσικολόγων τζιχαντιστών που κόβουν κεφάλαια στη Συρία. Κανένας δεν το λέει αυτό στην Ελλάδα. Ένας Τουρκοκύπριος το λέει. Εσείς έχετε δει ένα δημοσιογράφο να τα λέει αυτά, Έλληνα? Για στείλτε μου και εμένα άμα ξέρετε. Δημιούργησε τη βάση για ένα έγκλημα εκδίδοντας πολεοδομική αμνηστία για χιλιάδες σάπια παράνομα κτίρια. Το 18 τα έκανε, το 23 έπεσαν. 2 μέρες δεν πήγε να δει τα ερείπια του ξενοδοχείου που βρισκόταν τα παιδιά μας οι Τουρκοκύπριοι. Και από πάνω περιμένει και χρήματα από εμάς. Τι νόμιζε αυτή την κοινότητα? Είναι τόσο ανόητη ώστε να δώσει χρήματα σε δολοφόνους και σε κλέφτες? Δολοφόνους και κλέφτες εννοεί τον Ερντογάν και την παρέα του. Ο κυπριακός λαός, Τούρκοι και Έλληνες, είμαστε ένας λαός που δεν τσιγκωνεύεται καθόλου τη βοήθειά του σε παρόμοιες συμφορές. Όμως, για να δώσει χρήματα κάπου που δεν εμπιστεύεται, όμως γιατί να δώσει χρήματα κάπου που δεν εμπιστεύεται ότι θα πάνε στο σωστό μέρος?
Ευτυχώς που οι συντεχνίες μας αρνήθηκαν. Ιδού, είναι η πιο ξεκάθαρη απόδειξη της έλλειψης εμπιστοσύνης προς την κυβέρνηση στην Άγκυρα. Αν δεν την εμπιστευόμαστε σε αυτά τα ζητήματα, γιατί να την εμπιστευτούμε σε άλλα? Κοιτάξτε τι λέει κάποιος ο οποίος σώθηκε τραυματίας από τα ερείπια μετά από πολλές ώρες. Μη με μεταφέρετε σε ιδιωτικό νοσοκομείο, σε ιδιωτική κλινική, γιατί δεν έχω χρήματα. Γιατί δεν έχει? Διότι του τα έφαγαν οι κλέφτες. Αυτός είναι ο Σενέρ, ο Λεβέντ Σενέρ, ένας πραγματικός Λεβέντης. Αυτόν έπρεπε να στείλουμε στην Ευρωβουλή οι Ελληνοκύπριοι και όχι να μην αναφέρω τώρα το άλλο. Πάμε γρήγορα να δούμε τώρα την επόμενη μέρα στην Τουρκία. Έχει περάσει ο χρόνος. Είναι ένα δικό μου άρθρο, το διαβάσω, επιτρέψτε μου για να μην κάνουμε και σαρδάμ και χάσματα. Ο Ερντογάν είχε στήσει το παιχνίδι και φιλοδοξούσε να κερδίσει τις εκλογές στις 14 Μαΐου. Είχε μαζί του το 85% των μέσων μαζικής ενημέρωσης, τα χιλιάδες τζαμιά με τους ημάμιδες, το κράτος με τη δοτή δικαιοσύνη, τις τράπεζες, τη στρατοχωροφυλακή, την αστυνομία και τους πολιτοφύλακες, τους επιχειρηματίες που επί 20 χρόνια τους δωροδοκεί με έργα, με το αζημίωτο φυσικά, αυτά σε εσωτερικό επίπεδο. Είχε όμως και τους εξωτερικούς φίλους, με κυριότερος το Κατάρ και τη Ρωσία. Το Κατάρ έβαλε τα λεφτά και η Ρωσία και τα λεφτά και την τεχνογνωσία για να κερδίσει ο Ερντογάν τις εκλογές. Τεχνογνωσία εννοώ αυτά με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που ο Ρογκόζιν αυτός της Βάγνερ είπε ότι εγώ ανακατεύτηκα και στις εκλογές στην Αμερική. Στην Τουρκία δεν θα ανακατευτούν, που είναι και φιλική η κυβέρνηση. Σε ιδεολογικό επίπεδο ο Ερντογάν επένδυε στον αντιδυτικισμό, τον αντιαμερικανισμό, τον αντιευρωπαϊσμό, τον ανθελληνισμό, τα ξέρουμε άλλωστε, την αντιαπικιοκρατία, την Ισλαμική αλληλεγγύη. Φυσικά, το σχέδιό του στηριζόταν και στο ιδιότυπο σχήμα της αντιπολίτευσης των 6, που φιλοξενεί κεντροαριστερούς εθνικιστές, οι Κεμαλικοί, φανατικούς Ισλαμιστές, μετριοπαθείς Ισλαμιστές, δεξιούς και ακροδεξιούς, αποσχιστέντες από τους γκρίζους λύκους, και εξ αυτού δεν μπορεί να έχει ενιαίο αντιπολιτευτικό λόγο. Η κοινή συνιστόσα της αντιπολίτευσης είναι ο αντιερντογανισμός, που όμως έχει πεπερασμένα όρια και η επιρροή του στην κοινή γνώμη και στο εκλογικό σώμα είναι και αυτή πεπερασμένη. Πριν το σεισμό, τα ποσοστά ήταν περί το 40% συν 4 για τη συμμαχία Ερντογάν-Μπαχτσελή και περί το 43% συν 4 για τη συμμαχία των 6. Ενώ το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών των Κούρδων έπαιρνε στις δημοσκοπήσεις 12% συν 2%. Αυτά για τις βουλευτικές εκλογές. Για τις προεδρικές, ο Ερντογάν έχανε καθαρά από τον Ημάμογλου, ενώ αν είχε απέναντί του τον Κιλιτζάρογλου, υπήρχαν πιθανότητες ο πρόεδρος του ΑΚΠ να κερδίσει τον αντίπαλό του. Ο Κιλιτζάρογλου, βλέπετε, είναι Κούρδος Αλεβίτης και δεν μπορεί να συσπυρώσει τους Σουνίτες ψηφοφόρους. Όμως τα πράγματα ανατράπηκαν από τον σεισμό που προκάλεσε βιβλικές καταστροφές στις ιστορικές περιοχές της Κιλικίας και της Μεσοποταμίας, στον οποίο σεισμό φάνηκε η γύμνια του τουρκικού κράτους, ενώ αποκαλύφθηκαν με τον πιο τραγικό τρόπο τα πολιτικά εγκλήματα που έγιναν επί της διακυβέρνησης του Ερντογάν στον κατασκευαστικό τομέα. Πάνω από το 50% των κτισμάτων στις περιοχές που έγιναν οι μείζονες καταστροφές κατασκευάστηκαν μετά το 2002 που ανέλαβε την εξουσία του ΑΚΠ. Ο Ερντογάν τώρα είναι υποχρεωμένος να διαχειριστεί μια εξαιρετικά δύσκολη κατάσταση. Πρώτον, αυτό που θα πρέπει να ρυθμίσει είναι ο χρόνος της διεξαγωγής των εκλογών. Εάν οι εκλογές γίνουν τις 14 Μαΐου ή τις 18 Ιουνίου, είναι πολύ δύσκολο έως αδύνατο να κατευνάσει την οργή του κόσμου. Το πρόβλημα είναι ότι το άρθρο 5 του τουρκικού συντάγματος είναι σαφέστατο. Σε περίπτωση που η Μεγάλη Εθνοσυνέλευση της Τουρκίας αποφασίσει ότι δεν είναι δυνατή η διεξαγωγή εκλογών λόγω του πολέμου, οι προεδρικές εκλογές αναβάλλονται για ένα έτος. Εάν ο λόγος δεν έχει εκλείψει της αναβολής, η διαδικασία αυτή μπορεί να επαναληφθεί σύμφωνα με τη διαδικασία της απόφασης αναβολής. Ξανά δηλαδή η Βουλή. Άρα, εάν ο Ερντογάν θέλει να αναβάλει τις εκλογές για ένα έτος, όπως σχεδιάζει να κάνει, πρέπει να βρει τους 400 βουλευτές για να προσθέσει σχετικό άρθρο στο Σύνταγμα που δεν τους έχει. Το ΑΚΠ έχει 286 βουλευτές και οι γκρίζοι λύκοι έχουν 47. Άρα, το μόνο που το μένει είναι ένα συνταγματικό πραξικόπημα. Υπάρχουν σκέψεις να προβάλλει την κατάσταση έκτακτης ανάγκης που έχει επιβληθεί στους 10 σεισμόπληκτους νομούς ως ισοδύναμη με πόλεμο
και να μεταθέσει τις εκλογές για τις 31 Μαρτίου του 2024, τότε που θα διεξαχθούν και οι δημοτικές εκλογές. Το σχέδιο του Ερντογάν είναι να ολοκληρώσει την κατασκευή 30.000 διαμερισμάτων σε ένα χρόνο, να παραδώσει τα κλειδιά στους δικαιούχους και να φανεί ότι κλείνει τις πληγές που άνοιξε ο σεισμός. Αν επιχειρήσει αυτό το συνταγματικό πραξικόπημα, αναμένεται σφοδρή αντίδραση της αντιπολίτευσης που μπορεί να οδηγήσει ακόμα και σε ανεξέλεγκτες καταστάσεις. Το δεύτερο που έχει να ρυθμίσει είναι η αλλαγή της προεκλογικής του ρητορικής. Με το σεισμό αποδείχθηκε ότι η Δύση ήταν αυτή που πρώτη έτρεξε για βοήθεια, την οποία εξ ανάγκης δέχτηκε ο Ερντογάν, την ώρα που το τουρκικό κράτος φάνηκε αδύναμο να διαχειριστεί την κατάσταση. Από τις 99 χώρες που προσέτρεξαν σε βοήθεια, με πάνω από 10.000 διασώστες, οι περισσότερες ήταν δυτικές, τις οποίες έβριζε ο Ερντογάν. Αυτό το δεύτερο φυσικά θα επηρεάσει και τη συμπεριφορά της Τουρκίας με την Κύπρο και την Ελλάδα, θέμα το οποίο θα το δούμε στην αυριανή μας εκπομπή. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε και απόψε. Εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά και να έχουμε και ένα καλό Σαββατοκύριακο. Ο καιρός είναι και καλός. Λοιπόν, καληνύχτα σε όλες και όλους. Καληνύχτα.